παιδιά μας παίρνουν την κάμερα. Ποια είστε? Εγώ είμαι η Ντούγκλη που είπατε ότι... Η Ντούγκλη. Σαββάτο πρωί ξυπνάμε, είναι το πρώτο σαφάρι. Για να δούμε φέτος το κυνήγι ποιος θα πάρει. Μάω μάω, κάθε χρόνο σκάμε πάντα τρελαμένοι. Στα σίγουρα το γρίφο δεν θα δώσουμε τιμένη. Πάνω κάτω μες στη γύρα όλο το βράδυ τριγυρνάμε. Κάπου σταματάμε την επιτροπή, κοιτάμε. Θα τους βρουνε που θα πάνε, μήπως και παραδώσουμε. Μόναχα αιτιολόγηση έχουμε να τους δώσουμε. Φτάσε η Κυριακή, είναι η μέρα του φόνου. Το μυαλό μου θολωμένο, πιο πολύ απ' του δολοφόνου. Μπαίνω, κλέβω τη συχνότητα του ραδιοφώνου. Δεν σας βλέπουμε ούτε καν, θα τα πούμε του χρόνου. ΑΚ στα τηλέφωνα να βγει μια άκρη. Το κεφάλι μου έχω σπάσει, έχω γυρίσει όλο στο χάρτη. Τσίκνο πάρτι, ψήνω πάνω στο μαγκάλι. Καλάμακια μάω μάω, θα φάτε και πάλι. Δεν μας νοιάζουνε οι πόντι, τους χαρίζουμε όλους. Το κυνήγι είναι καβλάντα, τους φερμάρουμε όλους. Δεν θα αφήσουμε πάνω και καρτελάκι για το σπίτι. Αυτό είναι το τροπαίο που μας ανήκει. Μάω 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 μάω, πολεμική παράσταση, κυνήγι θησαυρού. Από άλλη διάσταση θα φάτε κοκομπλοκό. Είμαστε σαν εξάρτηση, θα κάνετε μοκό. Μη σηκώσουμε επανάσταση, την είδανε και κάποιοι και βγάλαν και πάνω. Νομίζω φάγανε φέρμα. Μάω μάω, φταίνει γι' αυτό. Καλά έκανες το στυπού τον άλλο και τον έδιωξε. Δεν έδιωξε κανέναν, μόνο του έφυγε. Τρεχοντάρι σου, το δικιά σου είναι, ο άλλος δεν κάνει να πούμε. Ποιος είσαι, για πες μου. Δεν κάνει παταβούρι. Πω, λέμε, εσύ είσαι. Να σου πω, βοήθησε τον λίγο γιατί κάνει καριέρα κι αυτός. Εμείς έχουμε ανάγκη να μιλήσουμε. Ακούς, κάνει καριέρα.